Ζόκι, σκότωσέ τον με λάβα. Ευχαριστώ για την λόγια, μαλάκα. Σκότωσέ τον. Να κάνω όλοι το team και να δεν μου φάω μια γρήγορα. Ναι, προσπάθω. Να δεις τι έχει το soft. Ναι, όχι, άστα θα μου πάρει τα netherite boots. Βλέπεις ότι με φουνέδερε. Gold έχεις τι μου. Καλά, ξέρω εγώ πάρτα. Αλλά θα πάρεις mending villager. Θα βοηθήσεις έστω να πάρεις πράγματα. 3 mending που bro. Πάω nether. Μαλάκα. Θα πάω enchanted golden apple ρε. Κάτσε να δεις. Όχι! Είμαι low! Φύγε με low! Τι μάνα σου. Φύγε! Φύγε, φύγε, φύγε! Σε δώσω πόσο. Δεν μπορεί μωρέ. Α, όχι δεν τους πω εντάξει. Σπάει. Όχι. Σκάτω. Αυτό σε σπάει. Ναι! Εγώ σε Μου λάγκαρε η λάπα! Θέλω να βρούμε κανένα spawner. Ναι, τώρα θα σου πω σε κάποιον το κλείνεται. Δεν κάντε μαλακίες. Πού είναι άλλος ο χοντρός. Πού είναι, έλα, πιάστε να. Μου έχει χαλάσει όλο το φαΐ ο λίγος. Όπα, κάτσε, έρχει το λίγος, wait. Λίγος incoming. Λίγος, λίγος. Τι τούνελ έχετε κάνει εδώ? Έχει κανείς δεύτερο water bucket. Ζόκι, έλα εδώ. Έχεις iron. Πει, Ρε, πού είναι τα τούνελ, δεν μπορώ να τα βρω, δώσε μου το iron. Πόσα. 2. Λάπα. Biscuit. Δώσε μου 3. Όχι. Δώσε μου 3 please. Ζόκι. Δεν θα σε ξαναπώ good boy, δώσε μου ένα. Ζόκι. Δώσε μου, σε παρακαλώ.
Αλλά κάτι είναι αυτό το maze. Φύγε. Όχι λίγα! Όχι, φύγε. Πάρ' τα αρχίδια μου. Δεν έχει. Όχι, όχι. Καλά, στο έφυγα το πορτάλ. Όχι. Ναι, έχει ηλίθιο. Γαμώ την πουτά. Ποιος έχει diamonds? Πάει το break potato, δεν έχω άλλα. Ποιος έχει diamonds? Όποιος έχει diamonds, όποιος έχει diamonds, please. 4. 4. Δώστε κάτι είναι και αυτό. Χέστο. Μαλάκα! Πουτάνα. Καίγεται. Έλα ωραία λίγα. Δεν θυμάμαι πως κάνω τα streams μου. Πήγε ρε λίγα. Φέρ την εδώ. Οκ. Πού βγαίνω γάμο. Ναι, ούτε εγώ ξέρω. Κακό ρε man. Έχεις νερό ρε ηλίθιε. Όχι. Ναι. Οκ. Κάντο block off. Μαλάκα πού Ποιος έχει wood? Έχω βάλει εγώ κάπου στα chest. Ποιο Σε ένα chest? chest. Πού να ξέρω. Σε ένα chest είχα βάλει. Ποιο chest? καίγεται. Κάτσε ρε. Κάτσε να βάλω φάει. Ένα φάει. Έτσι τύχη μου δεν έχω και φάει. Θα πεθάνω. Έλα. Πήρα και την άφησα. Ταφ. Τώρα τους πω εγώ δεν θα περιμένεις από πού θα έρθω. Είναι καλά. Παίρνω ένα στενοφόρα ρε μάλλον. Οχοχοχο. Ζόκι, Σε βλέπω. Ζόκι, Τι. wood. Ζόκι. Όχι ρε φίλε, ήταν εδώ μπροστά. Έφυγε την τύχη μου.
Κάτσε, φύγε λίγο πιο μακριά να πάρω το kit. Α! Όχι, ρε, κοίτα! Λίγα! Κύριε, γιατί είναι 15 ενώ είναι μακριά? Ω! Γάμο του μα. Σου φέρω όλα τη λάβα. Πού πήγε? Πού να ξέρω που πήγε? Μαλάκα και ούτε εσύ δεν πήρες. Στα backrooms! Πώς να φέρω λάβα ρε. Το ξέρεις εδώ πέρα έχει λάβα ρε άχρηστε, έλα. Ναι, το ξέρω, φέρε bucket. Θέλω και νερό. Ω, Μου την πήρα τη λάβα! πού βγαίνω? Κάτσε, wait, φύγε λίγο, φύγε! Να εντάξει, έφυγες. Τι ώρα θα κλείσετε? Δεν ξέρω. Δεν το βρω καλά, την βρω καλά. Όχι! Κάτσε να φύγω real quick. Ναι κι εγώ, πάω κάτσε. Πάω να βάλω, μαλάκα δεν έχω νερό, κάτσε. Πέθανε γάμο του. Πέθανε. Μαλάκα πέθανε. Δεν έχω φαΐ! Τι ηλίθιος, είχες 2 τότεμ ρε άχρηστε. Να χαλάσω τα totems! Να τα χαλάσω. Ωραία, πάρε του τα diamonds και δώσα μου. Μαλάκα, Όχι ρε λίγα! Πού πέθανα! Εσύ τελικά τι θες για τα mending books? ευχαριστώ ρε. Εσύ τελικά θες για τα mending books? Εγώ. Ναι. Γενικά netherite. Φέρτα εδώ, λίγα, πού είσαι, έλα, κατεβαίνω. Πώς Τα πάνε κάψα εδώ όλα, κάτω. μαλάκα. Ναι, καλά. Φέρτα! Με έχεις μπλοκάρει, φέρτα! Φέρτα, όντως τώρα. Τα κάψα ρε. Φέρει το armor, τα tools και γενικά τα πάντα, φέρτα. Παπαναγιώτη, ρωτώ. παρακαλώ, κάνε τι δεις εμένα. Όχι. Μαλάκα είναι σε κόμπλα. Το πρώτο μου death από έναν λίγδα. Πήρα ένα kill. Γιατί Με έκανε